Γεια σας παιδιά, Σωτήρης εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα vlog. Part 2. Θα πάμε τους φίλους μου να παίξω μπάλα σε ένα γηπεδάκι που φτιάχτηκε εδώ στη γειτονιά μας. Αλλά όταν πάω να παίξω μπάλα θα το κλείσω. Θα περιμένω το ασανσέρ να ανέβει. Είμαι μέσα στο ασανσέρ τώρα και κατεβαίνουμε μάτι. Θα πάμε πρώτο σούπερ, μετά να αγοράσουμε νεράκι. Ναι, λοιπόν. Αυτά, τώρα βγαίνουμε από το ασανσέρ, ωραία και πάλι. Θα πάρω και κάτι να φάω. Έτσι. Θέλω να πάρω κάτι να φάω, ωραία. Ναι. Εν τω μεταξύ, τα μποξεράκια μου δεν μου κάνουνε και ξεχνάω συνέχεια να πάω να πάρω. Μαλάκια, ασφαλώς που το πάω. Θα είναι λίγο μικρούλικο βίντεο. Τώρα προχωράμε προς τα τζάμπα που έκλεισαν. Πρέπει να μας πάει να πάρει ένα παρκάρι, θα τρέχει λίγο. Πέρασε μια καθαρίστερα από πάνω μου και μάλλον παράλληλα να μου φέρει τη σκούπα στο κεφάλι. Κόσμος. Περνάμε τον δρόμο. Εγώ έταξα. Θες να δω το τζάμπο. Θα είναι λίγο μικρό το βίντεο. Περνάω από το παλιό μου σχολείο. Δείτε το παλιό μου. Ωραία. Ναι. Η ώρα είναι 5:21 και εγώ πρέπει ότι θα πω 5 και 4 και κοροϊδεύει 5:30. Προχωράμε, συζητούσαμε με μια φίλη μου τώρα. Λοιπόν, σήμερα στο σχολείο πήγα να κάνω έτσι. Πήγα να πιάσω το μολύβι μου και μου είπε «Σαφίρι που είσαι» και λέω «Εδώ κύριε». Αφού είσαι εδώ τραβά έξω. Είναι πουτάνα. Συνεχίζουμε. Πάμε να πάρουμε νεράκι. Πάμε πάλι. Μπουκάλα. Γιατί θα πάω να φάω. Το νερό έχει 22 λεπτά. Τι άλλο να πάω να φάω. Θα πάρω αυτό που γαμάνε. Εδώ έχουν 47 λεπτά και δεν έχουν δοκιμάσει ακόμα την κέρση τους. Κάνει το ταμείο. Έχει κόσμο δίπλα μου. Τελείωσα το ταμείο. Στη βάση που ήμουν μόνος μου και απλά κοιτούσα, έχει κόσμο δίπλα μου, γι' αυτό. Πήγαμε τα πράγματα. Και ένα μωρό παραδείγμα πίσω. Άμορφο. Και πάμε μαζί στο γηπεδάκι. Ουρά. Βαριέμαι. Θα παίξουμε κάτι μαλακάκι. Ναι. Έτσι και έχει εδώ το σκύλο. Τι είπα τώρα. Υγεία. Προχωράμε. Είμαστε κοντά προς το παρόν. Λοιπόν, ωραία. Περιμένεις. Ναι.
Ελπίζω να έχουν πάρει την μπάλα οι μαλάκες. Αν δεν έχουν πάρει, πάνε δεν θέλω να βρει, θα φάνε πουτσα. Πού είναι τώρα οι μαλάκες? Κάτι ακούω, έχουν έρθει, έχουν πάρει και την μπάλα. Ωραία και καλά. Ένας φλόρος παίζει μπάλα τώρα. Δεν ξέρω τι τον τράβηξα. Κάθομαι σε ένα παγκάκι και τα άλλα παλεύουν εκεί πέρα. Είναι βλαμμένα όλα τους. Όχι Παναγία μου. Τώρα κατάλαβα ότι παίζουνε κοροϊδό. Μόλις θα μπω μέσα θα... Ενώ σας έφυγε η μπάλα, πλάκες. Μόλις μπω μέσα θα κλείσω το vlog. Αλλά ακόμα δεν μπαίνω, ηρεμήστε. Στο παράδειγμα, πρώτα καταφέρω. Ωραία. Νάνα. Συζητάνε κάτι τα μαλακισμένα. Κάθομαι εδώ. Ωραία, ωραία. Παρά λίγο να μου την μπάλα στη μούρη. Γάμω το σπίτι του. Κάθομαι εγώ ήρεμο στη μέρα μου. Και τώρα πατατάκια. Σε λιγάκι θα ξεκινήσουμε την προπόνηση. Γάμα. Εν τω μεταξύ, όλη που μπαίνει συνέχεια το χέρι μου μπροστά στην κάμερα, απλά προσπαθώ να το κλείσω. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το vlog. Γεια σας, ελπίζω να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Να κοιτάει ένας μαλάκας τώρα. Γεια σας.